ευτερέγια. Εκείνος που δεν ξέρει και δεν αγαπά, σαν πως θες κι εσύ καημένη, και στην Αθήνα μέσα ζει στην ξενιτιά. Αχ, Ελλάδα, σ' αγαπώ και βαθιά σε ευχαριστώ, γιατί με έμαθες και ξέρω να ανασένω που βρεθώ, να πεθαίνω που πατώ και να μην σε υποφέρω. Αχ, Ελλάδα, θα στο πω πριν λαλήσεις πετεινό, 13 φορές μ' αρνιέσαι, με εκβιάζεις, μου κολλάς, σαν τον όθο με πετάς, μα κι απάνω μου κρεμιέσαι. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα αρχικά να ευχαριστήσω και τον Πρόεδρο και τους ανεξάρτητους Έλληνες για την τιμή που μου κάνουν να είμαι υποψήφιος στην υποψηφιότητα αυτή, και να πω ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες, επειδή έρχομαι από πολύ μακριά από το λαϊκό κίνημα, είναι μια ξαστεριά στη μαυρίλα που έχει πλακώσει τη χώρα μας τα τελευταία 6 χρόνια. Η χώρα μας, αγαπητοί φίλοι, είναι σκλαβωμένη, είναι υποκατοχή, και ο αγώνας μας είναι εθνικοαπελευθερωτικός. Πρέπει να απελευθερώσουμε τη χώρα, και η συμμετοχή μου σε αυτή την προσπάθεια δεν είναι να μαζέψω σταυρούς, θα τους μαζέψω και τους σταυρούς. Είναι να ενισχύσουμε το αντιμνημονιακό μπλοκ, να πείσω κάποιους ψηφοφόρους οι οποίοι αμφιταλαντεύονται να περάσουν από το στρατόπεδο του μνημονίου και να περάσουν μαζί μας και να προσπαθήσουμε να απελευθερώσουμε τη χώρα. Ίσως, χωρίς να έχουμε μιλήσει με τον προλαλήσαντα, τον Γρηγόρη το Μακαρώνα, αυτό που με έχει βασανίσει όλους αυτούς τους μήνες είναι αυτό. Βασικό άρθρο του συντάγματος της χώρας μας, αγαπητοί φίλοι, είναι το δικαίωμα στην εργασία. Δεν υπάρχει δημοκρατία χωρίς εργασία. Αυτή τη στιγμή 3 εκατομμύρια Έλληνες είναι άνεργοι. 180.000 Ελληνόπουλα έχουν φύγει στο εξωτερικό και όλοι οι υπόλοιποι είμαστε στη λίστα των υποψηφίων ανέργων. Από 3 επιχειρήσεις που είχα, με 12 εργαζόμενους, έχω μείνει με 1. Και προσπαθώ τώρα να ανασυγκροτήσω την επιχείρησή μου με τεράστιες προσπάθειες, αλλά δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρω, διότι 25 του μήνα λύγει το μαρτύριό μας. Αυτός θα πρέπει να είναι ο στόχος. Να ενισχύσουμε τους ανεξάρτητους Έλληνες σαν κίνημα. Δεν έχει σημασία ποιος θα εκλεγεί. Αυτό είναι το τελευταίο. Σημασία έχει να μαζέψουμε ψήφους κάτω από την ομπρέλα των ανεξάρτητων Ελλήνων και γενικότερα να παροτρύνουμε κυρίως τους ηλικιωμένους. Να πείσουμε τους ηλικιωμένους να μην φοβούνται αυτό το κλίμα της τρομοκρατίας που έχουν σπείρει, ότι θα χάσουμε τα λεφτά μας. Μα τι να χάσουμε, έχει μείνει τίποτα να χάσουμε? Δεν έχει μείνει τίποτα. Έχουν πάρει τα πάντα και στην ουσία μόνο στα χαρτιά έχουμε κάτι, το οποίο αν αύριο το πρωί αυτό το κράτος της υποτέλειας και του ξεπουλήματος αποφασίσει να μας τα πάρει, μας τα παίρνει σε 1 δευτερόλεπτο. 2,5 εκατομμύρια Έλληνες είναι έτοιμοι για τη φυλακή, διότι χρωστάνε στο δημόσιο και δεν μπορούν να πληρώσουν. Πρόεδρε, σε ευχαριστώ. Θα είμαι στο πλευρό σου. Προσκυνώ τη χάρη σου, λαέ μου, προσκυνώ τη χάρη σου, λαέ μου, σκύβω το κεφάλι στα μάτια
μαρτύρια σου και θαυμάζω, λαέ μου, τα έργα σου. Σκύβω το κεφάλι στα μαρτύρια